Επομένως, ρε, εσύ μεγαλώσαμε. Εγώ ήμουν λύκειο και η καθημερινότητά μας ήταν τρόικα, μνημόνια, κρίση. Τρόικα, οικονομική κρίση, είμαστε στενά, τι θα κάνουμε. Μέσα σε αυτά μεγαλώσαμε. Δηλαδή, μάθαμε τι είναι η Τρόικα στα 15 μας, ξέρω εγώ. Ναι. Που άλλοι το μαθαίνουν στα 35. Οκ, χρήσιμες οι γνώσεις εγκυκλοπαιδικά, αλλά αυτό το ζούσαμε στη ζωή μας. Και εγώ πιστεύω ότι πραγματικά δεν έχουμε ασχοληθεί με τις επιπτώσεις που είχε σε εμάς η κρίση. Όπως είχε. Ναι, κοινωνικές. Θεωρώ ότι είχε και πολύ μεγάλες επιπτώσεις στην ψυχοσύνθεσή μας. Εγώ καταλαβαίνω ότι με άγχωσε πάρα πολύ βαθιά όλο αυτό το πράγμα. Και τους φίλους μου. Και κανονικοποίησε το άγχος κιόλας. Ναι, γιατί μας έκανε συνέχεια να είμαστε σε ένα αιώνιο κυνήγι του να γίνω και καλύτερη, να πάρω περισσότερα εφόδια, να κυνηγήσω και το ένα, να κυνηγήσω και το άλλο. Και τι να τον κάνω τον ελεύθερο χρόνο, εδώ δεν ξέρω πώς θα είναι η ζωή μου του χρόνου. Να κάνω όλο αυτό. Που, σε επίπεδο hard skills, μου έμαθε πάρα πολλά πράγματα προσωπικά, αλλά έμαθα να ζω με το άγχος.